Γεια σας, είμαι ο Λάζαρος Γυρολέμου, είμαι ιωπώνος, είμαι από Κύπρο, είμαι ο ιδιοκτήτης της εταιρείας LG Agricultural Products Limited. Συνεργαζόμαστε με τη Vaniper τα τελευταία 3 χρόνια και τον τελευταίο χρόνο χρησιμοποιούμε τα Plant for Plants στις καλλιέργειες της πατάτας, καρπουζιού, ντομάτα, αγκουράκι, κρεμμύδια και άλλα. Το προϊόν Plant for Plant Fortera είναι ένα καινοτόμο βιολογικό προϊόν εκκλείσμα φυτών, το οποίο χρησιμοποιείται πολύ στις καλλιέργειες πατάτας, ντομάτας, μελιτζάνας, καρπούζι και σε πολλά άλλα. Γίνεται ριζοπότισμα για βοηθά στην ευρωστία του φυτού, καλύτερη καρπόδεση, αύξηση παραγωγής. Επίσης το Fortera βοηθάει πολύ στο μικροβίωμα του εδάφους, το οποίο αυξάνει την απορροφητικότητα του φωσφόρου στις καλλιέργειες. Η σειρά Plant for Plants περιέχει και το 4Cuts που είναι ειδικό εξειδικευμένο για την πατάτα. Κάνουμε 3 εφαρμογές, η οποία η πρώτη εφαρμογή είναι όταν είναι να ρίξει πατάτες το φυτό. Βοηθάει πολύ στην αύξηση, στην ομορφία του καρπού. Γίνεται το φυτό πιο εύρωστο. Τώρα είμαστε στα πειραματικά, βλέπουμε καλύτερη πρασινάδα, πιο υγιές φυτό και πολλά άλλα. Αυτά τα αποτελέσματα τα είδαμε στις μετρήσεις που κάναμε κατά τη διάρκεια του πειράματος μας και αναμένουμε τα τελικά αποτελέσματα με την εκρίζωση.